Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είναι ένα κανάλι που ήθελα να το κάνω πάρα πολύ καιρό, αλλά με πιάναν οι ντροπές. Λέω όμως να το δοκιμάσω. Το πρώτο βίντεο του καναλιού αυτού θα ήθελα να είναι τα βιβλία που διάβασα μέσα στο 2023, οπότε ξεκινάμε με αυτό. Πρέπει να αναφέρω ότι τα βιβλία που διάβασα δεν είναι καινούριες εκδόσεις, δηλαδή δεν είναι βιβλία του 2023, είναι αρκετά πιο παλιά βιβλία, τα οποία πολλά από αυτά έχουν εξαντληθεί, αλλά σίγουρα αν προσπαθήσει κάποιος να τα βρει, ίσως μπορείς να τα βρει σε παλαιοβιβλιοπωλεία ή σε κάποια site που πουλάνε μεταχειρισμένα βιβλία, γιατί κάποια από αυτά σίγουρα αξίζει να τα διαβάσει κάποιος. Ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο βιβλίο που διάβασα το 2023 ήταν «Η μικρή πριγκίπισσα» της Hodgson Burnett. Η ίδια συγγραφέας έχει γράψει και το Μυστικό Κήπο. Αν προσπαθήσετε... Η ίδια συγγραφέας έχει γράψει και το Μυστικό Κήπο. Το βιβλίο αυτό υπάρχει και σε ταινία με τη Shirley Temple, αλλά πρέπει να πούμε ότι η ταινία με το βιβλίο έχει αρκετές διαφορές. Η υπόθεση του βιβλίου είναι πολύ απλή. Είναι ένα κοριτσάκι από πλούσια οικογένεια, το οποίο ο πατέρας του το βάζει σε σχολείο θηλαίων στο Λονδίνο. Μέναν πρώτα στις Ινδίες και μετά πήγε το κοριτσάκι σε σχολή θηλαίων στο Λονδίνο. Όπου εκεί λόγω κάποιων καταστάσεων και κάποιων συμβάντων αναγκάζεται να γίνει υπηρέτρια μέσα σε αυτό το σχολείο. Αυτό μπορούμε να πούμε ότι είναι κοινό και στην ταινία και στο βιβλίο, αλλά υπάρχουν διάφορα άλλα τα οποία δεν θα ήθελα να αναφέρω, τα οποία είναι διαφορετικά. Είναι ένα πολύ ωραίο βιβλίο, τρυφερό, γλυκό, εντάξει, είναι λίγο από τα κλασικά που η πρωταγωνίστρια τύπου σταχτοπούτα είναι πολύ καλή και προσπαθεί να γίνει δυνατή και να καταφέρει να επιβιώσει μέσα από τις δύσκολες καταστάσεις που βιώνει. Και φυσικά έχει happy end. Και η ταινία και το βιβλίο. Η ταινία ίσως έχει λίγο πιο χαρούμενο τέλος σε σχέση με το βιβλίο, αλλά και τα δύο έχουν ένα πολύ καλό happy end. Ωραίο βιβλίο, εντάξει, είναι πιο πολύ παιδικό ίσως βιβλίο, αλλά ευχάριστα διαβάζεται, όμορφη ιστορία. Ας προχωρήσουμε σε ένα άλλο. Τα επόμενα είναι μία σειρά βιβλίων του ίδιου συγγραφέα. Είναι Παόλο Κοέλο. Είχα διαβάσει παλιότερα τον Αλχημιστή και τώρα διάβασα ό,τι βιβλίο είχα στη βιβλιοθήκη μου του ίδιου. Ξεκινώντας με το ημερολόγιο ενός μάγου. Προχωρώντας το «Η Βερόνικα αποφασίζει να πεθάνει», «Ο Διάβολος και η Δεσποινίδα πριν», «Τα 11 λεπτά» και «Την Πρίντα». Έχει γράψει και άλλα βιβλία, εγώ αυτά είχα στη βιβλιοθήκη μου, αυτά διάβασα. Από όλα αυτά νομίζω ότι τα πιο αγαπημένα μου ήταν ίσως «Η Βερόνικα αποφασίζει να πεθάνει» και «Ο Διάβολος και η Δεσποινίδα πριν». Ήταν ίσως τα δύο πιο ιδιαίτερα σε σχέση με τα άλλα. Ο Κοέλο γενικά ωραίος είναι, μου αρέσει σαν συγγραφέας. Κάποια υποτίθεται από τα βιβλία του, ας πούμε το ημερολόγιο ενός μάγου, ότι είναι βιωματικά γραμμένο. Εντάξει, αναφέρεται σε κάποια παραθρησκευτικά κτλ. Αλλά είναι ο καλός συγγραφέας, μπορείς να το διαβάσεις και σαν μυθιστορήματα τα βιβλία του. Τα 11 λεπτά επίσης έχουν ένα ενδιαφέρον από την άποψη ότι αναφέρεται σε μια κοπέλα η οποία μετά από κάποια η οποία γίνεται πόρνη και απλά θέτει και κάποια ερωτήματα του τύπου τελικά γιατί παραμένω, ας πούμε, πόρνη όταν μάζεψε κάποια χρήματα που ήθελε για να τα χρησιμοποιήσει για κάποιο σκοπό, τα ξόδεψε και λέει γιατί τα ξόδεψα και γιατί δεν τα κράτησα για να εκπληρώσω τον σκοπό για τον οποίο έγινα πόρνη στην ουσία, για να μαζέψω αυτά τα χρήματα και να γυρίσουμε πίσω στην πατρίδα μου και να κάνω αυτό που ήθελα να κάνω.
και θέτει κάποια ερωτήματα τέτοιου τύπου, για ποιο λόγο, και άλλες κοπέλες επίσης μέσα στο βιβλίο, οι οποίες επίσης είχαν πάει για κάποιο σκοπό, γίνανε πόρνες εξ ανάγκης και μετά είχε την ίδια ερώτηση για ποιο λόγο και αυτές οι κοπέλες, ενώ μαζεύαν τα χρήματα που χρειαζόντουσαν, τελικά παραμένανε πόρνες και δεν θέλανε να αλλάξουν τον τρόπο ζωής τους. Αυτό βέβαια δεν είναι μόνο για το συγκεκριμένο επάγγελμα, θα έλεγα, είναι λίγο γενικό. Φαντάζομαι ότι αν σκεφτεί κάποιος τη ζωή του, ίσως να κάνει μια δουλειά η οποία δεν τον ευχαριστεί, αλλά να φοβάται να αλλάξει δουλειά ή λόγω, δεν ξέρω, ηλικίας ή λόγω επειδή μπορεί όντως να πληρώνει πολύ καλά αυτή η δουλειά και να... αλλά γενικά νομίζω και στις σχέσεις μας και δεν είναι μόνο για το συγκεκριμένο επάγγελμα, η απορία για ποιο λόγο παραμένει στο συγκεκριμένο επάγγελμα. Νομίζω ότι είναι λίγο ένα γενικότερο ερώτημα στο γιατί παραμένουμε σε μια κατάσταση η οποία ναι μεν μπορεί να είναι εντάξει, αλλά δεν είναι ιδεατή, δεν είναι αυτό που θα θέλαμε να είναι, και γιατί δεν προσπαθούμε να κάνουμε το βήμα παραπέρα για να κάνουμε τη ζωή μας έτσι όπως θα θέλαμε να είναι, ή να προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Και είχε ένα ενδιαφέρον αυτό, αν κάτσει κάποιος να σκεφτεί τουλάχιστον το συγκεκριμένο σημείο, γιατί η ολόκληρη ιστορία έχει... Τα 11 λεπτά έχουν διάφορα θέματα. Μέσα το ένα ήταν αυτό το οποίο το σκέφτηκα, ότι ο Διάβολος και η Δεσποινίδα πριν είναι στην ουσία ένας άντρας ο οποίος έχει χάσει τα πάντα, δεν του έχει μείνει τίποτα στη ζωή του στην πραγματικότητα, και πηγαίνει παρέα με το διάβολο σε ένα χωριό όπου υποτίθεται ότι είναι αμόλυντο και οι άνθρωποι είναι πιο αγνοί και πιο αθώοι. Θα δούμε ότι δεν ισχύει ακριβώς έτσι. Δεν ισχύει ακριβώς αυτό. Πηγαίνει σε αυτό το χωριό και τους λέει: θα διαπράξετε έναν φόνο, θα σας δώσω το συγκεκριμένο χρηματικό ποσό και θα μπορέσετε να επιβιώσετε, γιατί το χωριό αυτό επίσης είχε και κάποια μικρά προβλήματα του τύπου δεν είχε πολλή επισκεψιμότητα, οπότε δεν είχε τουρισμό, οπότε δεν είχε, ήταν οικονομικά εντάξει, ας πούμε, για να μπορέσουν να επιβιώσουν οι κάτοικοι κτλ. Όλη η υπόθεση ήταν ακριβώς αυτή, εάν ήταν διατεθειμένοι οι κάτοικοι του χωριού να φωνήσουν έναν από τους δικούς τους για να κερδίσουν τη χαμένη τους ευημερία. Έχει ενδιαφέρον, έθετε και αυτό κάποια ερωτήματα φιλοσοφικού περισσότερο ενδιαφέροντος, είναι ένα ωραίο βιβλίο. Και το «Η Βερόνικα αποφασίζει να πεθάνει», το οποίο ήταν επίσης ένα καλό βιβλίο, είναι στην ουσία μια κοπέλα η οποία κάνει απόπειρα αυτοκτονίας και η οποία επιβιώνει, γιατί τη σώζουν, και καταλήγει σε ψυχιατρική κλινική, όπου εκεί ο γιατρός της λέει ότι στην ουσία έχεις μια εβδομάδα ζωής. Και έχει και ένα love story η υπόθεση μέσα. Η Βερόνικα γνωρίζει κάποιον μέσα στην κλινική, διηγείται την ιστορία του και γενικά την διάφορων άλλων ανθρώπων που είναι μέσα στην κλινική αυτή και το πώς καταλήξε μέσα στην κλινική ή γιατί παραμένουν μέσα στην κλινική. Είχε ενδιαφέρον και αυτό. Νομίζω ήταν αρκετά καλό, αν εξαιρέσουμε ότι ξεκινάει κυριολεκτικά με τη φράση «Στις 11 Νοεμβρίου του 1997 η Βερόνικα αποφάσισε ότι επιτέλους έφτασε η στιγμή να αυτοκτονήσει». Οπότε ξεκινάει ακριβώς έτσι, αλλά ήταν ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο κι αυτό. Τώρα τα υπόλοιπα, το ημερολόγιο ενός μάγου και η Μπρίντα, εντάξει, διαβάζονται ευχάριστα, απλά σε σχέση με τα υπόλοιπα τρία νομίζω για μένα ήταν λίγο πιο χλιαρά. Τα επόμενα βιβλία είναι τα χρονικά της Νάρνια. Λοιπόν, εγώ τα αγάπησα, δεν ξέρω αν τα έχετε διαβάσει, δεν μπορούσα να τα αφήσω από τα χέρια μου, τα διάβασα το ένα μετά το άλλο σε πολύ γρήγορη ταχύτητα μέσα στο καλοκαίρι. Ήτανε πάρα πολύ ωραία. Παρόλο που περιμένει κάποιος ότι είναι παιδικά βιβλία, εγώ ως παιδί που είχα ξεκινήσει να διαβάζω το Λιοντάρι, τη Μάγισσα και την Τουλάπα, βαρέθηκα, πρέπει να πω. Αλλά τώρα τα πήρα ξανά από την αρχή και διάβασα όλη την εφταλογία και ήταν πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, μου άρεσε ο κόσμος της Νάρνια, μου άρεσε όλη η εξέλιξη. Σου αφήνει και μια γλυκόπικρη γεύση στο τέλος
στο 7ο βιβλίο, το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό, αλλά σου αφήνει αυτή τη γλυκό-πικρή γεύση. Αν έχετε δει μόνο τις 3 ταινίες, ωραίες οι 3 ταινίες, αλλά διαβάστε και τα βιβλία, αν μπορείτε, βρείτε τα, αγοράστε τα, διαβάστε, δανειστείτε τα, δεν ξέρω, βρείτε τρόπο να τα διαβάσετε, κυκλοφορούν ακόμα έτσι κι αλλιώς, οπότε απλά νομίζω ότι πλέον υπάρχουν οι καινούριες εκδόσεις του Ψυχογιού, από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Νομίζω ότι υπάρχουν οι νέες εκδόσεις. Δυστυχώς το 3ο βιβλίο δεν μπορούσα να το βρω από τις εκδόσεις Κέντρους, που είναι με τα παλιά εξώφυλλα, που είναι τα παλιά. Αλλά δεν πειράζει, σημασία έχει να διαβαστούν τα βιβλία, να τα αξίζανε, θεωρώ. Δεν έχω να πω κάτι για τη συγκεκριμένη σειρά, την αγάπησα και χάρηκα που επιτέλους μετά από χρόνια διάβασα βιβλία φαντασίας. Τα τελευταία που είχα διαβάσει ήταν ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, το οποίο αξίζει να διαβαστεί, απλά εμένα προσωπικά με κούρασε πάρα πολύ μέχρι να φτάσω στο τέλος. Όχι ότι δεν μου άρεσε, απλά κουράστηκα. Ήταν πολύ μεγάλο, ίσως κάποια στιγμή το ξαναπιάσω και ίσως να μου αρέσει περισσότερο ή να το ευχαριστηθώ περισσότερο τη δεύτερη φορά αν τα ξαναπιάσω και τα διαβάσω ξανά. Το πράσινο φίδι του Γκέτε ήταν ακριβώς ό,τι χρειαζόμουν για να διαβάσω μετά τα Νάρνια. Να παραμείνω λίγο να παραμείνω λίγο στη διάσταση του παραμυθιού. Ο Γκέτε γενικά εμένα μου αρέσει, ήταν ένα καλό βιβλίο, μικρούλι, δεν είναι πολύ μεγάλο, διαβάζεται πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα. Ωραίο ήτανε. Πρέπει να πω ότι βέβαια ο Βέρθερος που είχα διαβάσει παλιότερα μου άρεσε πολύ περισσότερο, αλλά είναι τελείως διαφορετικά πράγματα. Το πράσινο φίδι λοιπόν ήταν ωραίο για να συνεχίσω λίγο να παραμείνω μέσα στο φανταστικό και στο παραμύθι πριν προχωρήσω σε άλλου είδους βιβλία. Λοιπόν, το Μεθυσμένο ημερολόγιο δεν είναι από τα βιβλία που προτιμώ να διαβάζω. Ναι, εγώ έχω αυτό το πολύ ωραίο εξώφυλλο με τον Johnny Depp απ' έξω, μου το είχαν κάνει δώρο γενεθλίων. Δεν έχω δει την ταινία. Δεν ξέρω αν θέλω να δω την ταινία. Δεν είναι ότι δεν διαβάζεται εύκολα. Διαβάζεται πάρα πολύ εύκολα. Απλά δεν είναι το είδος του βιβλίου που εγώ προσωπικά προτιμάω. Δεν είναι κακό, αλλά δεν είναι και καλό. Προσωπική μου άποψη. Στην ουσία είναι ένας τυχοδιώκτης δημοσιογράφος, ο οποίος πηγαίνει στο Πουέρτο Ρίκο. Επίσης ο συγγραφέας, ο Τόμψον, γράφει λίγο βιωματικά κι αυτός, γράφει λίγο μέσα από τη ζωή του, πράγματα που έχει κάνει ο ίδιος. Τέλος πάντων, είναι πάρα πολύ, γράφει βιωματικά, κατά κάποιο τρόπο στην ουσία έχει γράψει ένα κομμάτι της ζωής του μέσα στο Μεθυσμένο ημερολόγιο. Εντάξει, εγώ δεν τρελάθηκα προσωπικά, σε όποιον αρέσουν αυτού του είδους τα βιβλία, εντάξει, μπορεί να τους αρέσει. Αν το έχετε διαβάσει, θέλω να μου πείτε τη γνώμη σας. Και γενικά, για όποιο βιβλίο θα αναφερθώ, αν κάποιος το έχει διαβάσει, θέλω να ακούσω και τη δική του άποψη. Δεν είναι ότι λέω κάτι και ξέρω εγώ είναι αυτό. Δέχομαι όλες τις απόψεις και θα χαρώ να ακούσω κιόλας κάποια σχόλια αν έχει κάποιος κάτι να πει. Συνεχίζουμε με τη κυρία με τις καμέλιες του Αλέξανδρου Δουμά του Ιού. Το λάτρεψα, ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, το διάβασα τρομερά γρήγορα. Λογικά δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος να μην ξέρει την ιστορία. Αν έχετε δει την ταινία Moulin Rouge, είναι πάρα πολύ παρόμοιο. Εντάξει, έχει αρκετές διαφορές. Αλλά στην ουσία το Moulin Rouge του 2001 νομίζω, με τον Ewan McGregor και την Nicole Kidman, είναι στην ουσία η υπόθεση η κυρία με τις καμέλιες. Ένας νέος ο οποίος ερωτεύεται μια κοπέλα η οποία τέλος πάντων είναι μια πόρνη της εποχής στην ουσία. Τον ερωτεύεται και εκείνη και εκείνη θέλει να δώσει τα πάντα για εκείνον, να αφήσει αυτό που κάνει, να παντρευτούν, αλλά φυσικά υπάρχουν εμπόδια και εννοείται ότι δεν τα καταφέρνουν στο τέλος. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, αξίζει σίγουρα κάποιος να το διαβάσει και γενικά ο Δουμάς εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Το λάθος του Αντώνη Σαμαράκη. Στην αρχή που το είχα ξεκινήσει έλεγα ότι
εντάξει, καλό είναι, για ποιο λόγο υπάρχουν τόσο καλές κριτικές, για να δείτε το επιστόφυλλο, δεν φαίνεται καλά, μάλλον. Δεν φαίνεται καλά, αλλά αν δείτε το επιστόφυλλο, αυτό δεν έχει περιγραφή του βιβλίου όπως έχουν κάποια άλλα, δεν έχει κάποια περίληψη. Έχει απλά πάρα πολλές κριτικές, οι οποίες μάλιστα είναι και πάρα πολύ καλές οι κριτικές. Δηλαδή, μέχρι και την Αγκάθα Κρίστη είχε κριτική, Le Monde, The New York Times, έχει Arthur Miller, έχει κριτικές από πάρα πολλούς ανθρώπους, από πάρα πολλά περιοδικά, εφημερίδες κτλ. Να, για παράδειγμα, της Αγκάθα Κρίστη. Θαυμάσιο, έχει τεράστιο ψυχολογικό ενδιαφέρον. Συγχαρητήρια στο Σαμαράκι. Όλο ένα και λιγότεροι συγγραφείς που έχουν γνήσια πρωτοτυπία και δύναμη φαντασίας. Το λάθος το χάρηκα. Λοιπόν, ξεκινώντας το, δεν καταλάβαινε για ποιο λόγο έχει τόσο πολλές καλές κριτικές. Αλλά φτάνοντας από ένα σημείο και έπειτα και φτάνοντας και προς το τέλος, και κατάλαβα ακριβώς για ποιο λόγο έχει όλες αυτές τις καλές κριτικές, και χάρηκα που το διάβασα μέχρι το τέλος. Έχει το ένα plot twist μετά το άλλο. Είναι πάρα πολύ καλό βιβλίο. Ο ήλιος ανατέλει ξανά του Hemingway. Έχω διαβάσει ξανά Hemingway και έχω διαβάσει και τον Αποχαιρετισμό στα όπλα, το οποίο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Έχω διαβάσει και για ποιον χτυπάει η καμπάνα, το οποίο επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο έργο. Βιβλίο. Αυτό, ενώ την περιγραφή είναι πολλά υποσχόμενο, δεν μπορώ να πω ότι με τρέλανε το συγκεκριμένο. Λίγο το βαρέθηκα. Αλλά σύμφωνα με κριτικές και αυτά λένε ότι είναι από τα πιο καλά του βιβλία. Είναι και από το πρώτο, νομίζω, βιβλίο που έχει βγει και το είχε αγαπήσει ο κόσμος πάρα πολύ, νομίζω. Καλό ήταν. Εμένα δεν μου πολύ άρεσε. Ο Γέρος και η Θάλασσα, επίσης του Hemingway, είναι το τελευταίο βιβλίο που έχει γράψει και ήταν εξαιρετικό. Δεν έχω να πω κάτι. Οι περιγραφές του για τη θάλασσα ήταν καταπληκτικές. Το story ολόκληρο ήταν πάρα πολύ όμορφο και ακριβώς η φράση η οποία νομίζω ότι σε στιγματίζει από όλο το βιβλίο και υπάρχει, νομίζω, και στα εισαγωγικά. Ο άνθρωπος μπορεί να καταστραφεί, αλλά όχι να νικηθεί. Πάρα πολύ ωραίο. Αξίζει σίγουρα και αν το έχετε, διαβάστε το. Δηλαδή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο. Wilbur Smith και ο 7ος Πάπυρος από τις εκδόσεις Bell. Λοιπόν, δεν με τρέλανε όσο θα ήθελα. Έχει πολύ ωραίες κινηματογραφικές περιγραφές μέσα. Επίσης, αυτό νομίζω είναι τριλογία. Πρέπει να υπάρχουν άλλα 2 βιβλία. Ένα υπάρχει σίγουρα, γιατί αναφέρεται μέσα εδώ, αλλά μπορεί να σταθεί και μόνο του αυτό. Στην ουσία, σε αυτό το βιβλίο η πρωταγωνίστρια η Ρόγιαν είναι αρχαιολόγος. Τέλος πάντων, σκοτώνουν τον άντρα της και γιατί έχουν ανακαλύψει στον τάφο της βασίλισσας Λοστρής, ανακαλύψαν τους 7 παπύρους, όπου προσπαθούσαν να τους μεταφράσουν για να ανακαλύψουν που βρίσκεται ο τάφος του Φαραώ Μαμός. Και είναι όλη αυτή η περιπέτεια στην ουσία το τι ακριβώς, πώς καταφέρνουν τελικά όντως να ανακαλύψουν. Αλλά η Ρόγιαν, όχι με τον άντρα της, τον Ντουρέν Αλσίμα, αλλά με κάποιον άλλον, γιατί τον Ντουρέν Αλσίμα τον δολοφονούν στην αρχή του βιβλίου. Και τόσο πώς καταφέρνουν όντως στο τέλος, μέσα από πολλές περιπέτειες και πολλές δυσκολίες, να βρούνε τον φαραωνικό τάφο του Φαραώ Μαμός. Τα άλλα 2 βιβλία, νομίζω ότι ο 7ος Πάπυρος αναφέρεται στον Θεό Ποταμό, ο οποίος είναι στην ουσία, μας δείχνει, είναι γραμμένο πριν από τον 7ο Πάπυρο και στην ουσία μας λέει την ιστορία του Φαραώ Μαμός, της βασίλισσας Λοστρής και τα λοιπά. Είναι πολύ περιπέτεια. Περιπέτεια και λίγο Indiana Jones κάπως, όχι ακριβώς, αλλά κάπως θυμίζει. Κινηματογραφικές περιγραφές πάρα πολύ όμορφες.
Δηλαδή, όταν διαβάζεις, σε κάνει να ξέρεις, αισθάνεσαι ότι ξέρεις ακριβώς πού βρίσκεσαι. Και εντάξει, αυτό ήταν ωραίο. Αλλά κατά τα άλλα, λίγο δεν μου άρεσε ιδιαίτερα. Μπορεί να ξαναδοκίμαζα να διαβάζω Wilbur Smith, παρόλα αυτά. Ίσως να δοκίμαζα να διαβάσω και κάποιο άλλο του. Το επόμενο είναι πάλι Έλληνα συγγραφέα, του Δημήτρη Ραβανή Ρέντι, «Ο Δρομάκος με την πιπεριά», αναφέρεται στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πρέπει να πω ότι δεν περίμενα να μου αρέσει τόσο πολύ. Επίσης να πω ότι είχα ξεκινήσει και τον 7ο Πάπυρο και τον Δρομάκο με την πιπεριά όταν ήμουν πολύ μικρότερη, πριν από, δεν ξέρω, 15 χρόνια, μπορεί πιο πολύ. Και πρέπει να πω ότι τα είχα παρατήσει. Είχα διαβάσει λίγο και τα παράτησα. Λογικά φταίει το μέγεθος, δηλαδή είναι και τα δύο μεγάλα. Είναι και τα δύο πάρα πολύ μεγάλα. Τα είχα παρατήσει, τα διάβασα τώρα, γιατί δεν μου αρέσει να παρατάω βιβλία στη μέση. Τα διάβασα μετά από χρόνια, αλλά δεν έχει σημασία. Τώρα κατάφερα να τα διαβάσω και το ένα άξιζε λίγο, αυτό άξιζε πάρα πολύ, το αγάπησα πάρα πολύ. Αφορά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, την κατάσταση που βιώνανε στην Ελλάδα. Έχει και το love story, ας πούμε, έχει λίγο απ' όλα και περιπέτεια και love story. Έχει ρεαλιστικό φινάλε, θα έλεγα. Δεν έχει happy end με την ολοκληρωτική έννοια της λέξης. Αξίζει σίγουρα κάποιος να το διαβάσει. Εμένα νομίζω αυτό μου το είχαν δώσει στο δημοτικό. Δεν ξέρω αν είναι για παιδί της 6ης δημοτικού. Αρχικά το μέγεθος και μόνο νομίζω ότι κάποιο παιδάκι θα πελαγώσει. Αλλά έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αν δεν το έχετε διαβάσει, το συνιστώ σίγουρα. Ιδιαίτερα αν σας αρέσει να διαβάσετε για την κατάσταση της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και για μετά, και για τον εμφύλιο. Αναφέρεται και στον εμφύλιο μετά. Γράμματα σε έναν αντιρρησία. Αυτό είναι ένα βιβλίο που πρέπει να ξαναδιαβάσω, γιατί είναι αρχικά η απόψη του Christopher Hitchens. Στην ουσία είναι, νομίζω, γράμματα που έστελνε σε κάποιον άλλον ο οποίος ήθελε να επικοινωνήσουν και του εξηγούσε κάποια πράγματα κτλ. Δεν είναι μυθιστόρημα. Είναι κάτι που πρέπει, για να καταλάβω λίγο καλύτερα τι ήθελε να πει, να το ξαναδιαβάσω. Το άλλο που διάβασα ήταν ένα πολύ μικρό και γλυκούλι. Λέγεται Ferris. Είναι στα αγγλικά. Το είχα πάρει από το Λονδίνο πριν από χρόνια που είχα πάει. Εντάξει, αυτό έκατσα μέσα σε μια μέρα και το διάβασα. Ήταν πάρα πολύ όμορφο. Στην ουσία σου λέει, έχει τις περιγραφές των νεραϊδών και σου λέει τι τρώνε και σου λέει πώς θα τις προσελκύσεις για να τις δεις κτλ. Εντάξει. Είχε και CD, νομίζω, με κλασική μουσική. Είναι η ποιητική συλλογή, μία ποιητική συλλογή Ελλήνων ποιητών που ξεκίναγε, νομίζω, την ποίηση του Βυζαντίου και φτάνουμε μέχρι το 1975. Λοιπόν, δεν είχα διαβάσει τόσο εκτεταμένη ποιητική ανθολογία, τα διάβασα το ένα μετά από το άλλο. Πρέπει να πω ότι, ρε παιδιά, έχουμε μια τόσο ωραία γλώσσα και βλέπεις και την εξέλιξη της γλώσσας, γιατί, όπως είπα, ξεκινάει από το Βυζάντιο και φτάνει μέχρι το 1975. Βλέπεις το πόσο ωραία ήταν η γλώσσα και βλέπεις πώς σιγά σιγά δεν έπαψε να είναι όμορφη, απλά άλλαξε η μορφή της. Νομίζω ότι έχουμε πολύ δυνατούς Έλληνες ποιητές και νομίζω ότι αξίζει να διαβαστούν ποιητικές ανθολογίες. Και γι' αυτός ήταν ο λόγος που διάβασα και τις ποιητικές ανθολογίες και ήθελα έτσι να έχω και τη δική μου άποψη και όχι απλά να λέμε ότι μου αρέσει η Πολυδούρη ή ξέρω εγώ μου αρέσει. Ήθελα να ξέρω για ποιο λόγο μου αρέσει η Πολυδούρη, για παράδειγμα, και όχι απλά επειδή στην τρίτη ηλικία κάναμε ένα ποίημά της κάποια στιγμή, ή για ποιο λόγο, ή να διαβάσω ολόκληρο τον Εθνικό Ύμνο του Σολομού. Είχε πολύ ενδιαφέρον να διαβάσω την ποιητική ανθολογία. Αυτά είναι το 1975, γιατί είναι από τη βιβλιοθήκη της γιαγιάς μου και χαίρομαι πάρα πολύ που τα έχω. Έχω μαζί και κάποιες άλλες συλλογές που έχει και ελληνική λογοτεχνία και κλασική ξένη λογοτεχνία και είναι όλα εκείνη την περίοδο 70, εκεί πέρα τριγύρω. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έχω αυτή τη συλλογή, αυτές τις συλλογές.
ή της γιαγιάς μου. Ήταν τα δύο τελευταία βιβλία του Percy Jackson, δηλαδή η Μάχη του Λαβύρινθου και ο τελευταίος Ολύμπιος. Είναι πάρα πολύ γνωστό, έχουν βγει και 3 ταινίες, τώρα βγαίνει και η σειρά στο Netflix. Ευχάριστος είναι, μου αρέσει, εντάξει είναι λίγο του τύπου, έχει την ίδια λογική με το Harry Potter, τα ξέρετε φαντάζομαι. Εντάξει, είναι εφηβική λογοτεχνία, όπως βλέπετε διαβάζω λίγο απ' όλα. Μου αρέσει και η κλασική λογοτεχνία, μου αρέσει και η πιο εφηβική. Εντάξει, νομίζω ότι η σειρά αξίζει να διαβαστεί, είναι ευχάριστη, έχει ωραίες περιπέτειες, είναι στην ίδια λογική κατά κάποιο τρόπο με το Harry Potter και νομίζω ότι αυτό το τελευταίο βιβλίο με το φινάλε που έκανε είχε και αυτή την κάθαρση που έχουν γενικά και οι αρχαίες τραγωδίες και τα λοιπά. Το σκέφτηκε λογικά κάπως έτσι ή θέλω να... δεν ξέρω, εγώ αυτό αισθάνθηκα με το τέλος που είχε. Γιατί αν ξέρετε έχει να κάνει πάρα πολύ με την αρχαία ελληνική μυθολογία και ναι, οπότε φαντάζομαι ότι ίσως το σκέφτηκε και ο συγγραφέας έτσι, δεν είμαι σίγουρη. Πάντως εγώ το αισθάνθηκα αυτό. Και είχε μια λογική. Βέβαια τώρα εδώ που το λέμε, νομίζω όλα τα βιβλία λίγο πολύ στο φινάλε, δηλαδή και το Harry Potter είχε αυτή την κάθαρση. Οπότε δεν ξέρω αν είναι το συγκεκριμένο. Τέλος πάντων, εγώ το αισθάνθηκα αυτό. Αυτό το βιβλίο δεν θέλω καν να το περιγράψω, για μένα ήταν ένα όχι μεγάλο, όχι και ίσως είναι το μόνο μεγάλο όχι που μπορώ να πω για βιβλίο. Ήταν όλο πάρα πολύ λάθος, συγγνώμη για τη συγγραφέα, δεν ξέρω τι έχει γράψει, μπορεί να έχει γράψει κάτι καλύτερο σε κάποια άλλη φάση, μπορεί να έχει γράψει κάποιο καλύτερο βιβλίο, δεν ξέρω, αλλά εμένα αυτό το βιβλίο μπορεί να ήταν και το χειρότερο βιβλίο προσωπικά που διάβασα, ποτέ. Δεν μου αρέσει να κατακρίνω έτσι ένα βιβλίο, αλλά το συγκεκριμένο πραγματικά δεν μου άρεσε. Μέσα σ' άκρες ας πούμε ότι είναι για μια κοπέλα 16 χρονών την οποία την ανέλαβε ένας μαφιόζος και την έκανε δολοφονική μηχανή, αλλά έχει και άλλα προβλήματα μέσα τα οποία δεν θα ήθελα να αναφερθώ. Και γενικά, τέλος πάντων, ας πούμε απλά ότι δεν μου άρεσε το βιβλίο. Αυτό. Ιούλιος Βέρν, αφάνταστη περιπέτεια. Ο Ιούλιος Βέρν γενικά νομίζω ότι είναι ευχάριστος. Ήταν ωραίο το βιβλίο. Εντάξει, ίσως είναι για πιο μικρές ηλικίες. Ίσως αν το διάβαζα πιο μικρή να με ενθουσίαζε περισσότερο. Έχει ένα plot twist το οποίο βέβαια εγώ προσωπικά το είχα καταλάβει, τώρα δεν ξέρω. Αν κάποιος το έχει διαβάσει να μου πει και εκείνος την άποψή του. Ωραίο είναι. Τέλος πάντων, ο Μποντριέρ λοιπόν, είναι ο Μποντριέρ και ο Μπαρσάκ οι οποίοι είναι στο κοινοβούλιο και είναι τέλος πάντων αντίπαλοι μεταξύ τους. Και γι' αυτό το λόγο πήγανε στην Αφρική για να δούνε να πιστεί ο Μποντριέρ ότι πρέπει οι μαύροι να έχουν δικαίωμα στον ψήφο. Αλλά αυτός τους θεωρούσε ανώριμους και ξέρω εγώ τι. Ο Μποντριέρ όμως εξαφανίζεται στα μισά του βιβλίου. Μπορεί κάποιος να μου πει μήπως κάτι μου ξέφυγε, μήπως κάτι δεν είδα, μήπως κάτι δεν διάβασα, μήπως κάποιος τον σκότωσε. Γιατί νομίζω ότι ξαφνικά απλά εξαφανίζεται. Μήπως κάτι μου ξέφυγε. Αν κάποιος ξέρει, ας μου πει. Αυτό. Ήταν ωραίο. Και αυτό βέβαια δεν μετράει, γιατί το τελείωσα το 2024, αλλά παρόλα αυτά πρέπει να το βάλω. Είναι του Oscar Wilde, ο κήπος με τις ροδιές. Στην ουσία είναι τα διηγήματα του Oscar Wilde, όπως και τα γνωστά του ακόμα. Ο ευτυχισμένος πρίγκιπας, το Ειδόνι και το Τριαντάφυλλο, ο εγωιστής γίγαντας και όλα όσα γνωρίζετε. Η διακεκριμένη Ρουκέτα νομίζω είναι πάρα πολύ γνωστά τα γνωστά διηγήματά του. Νομίζω ότι αυτό που με πονάει πιο πολύ είναι τα γενέθλια της Ινφάντα, οπότε το διαβάζω. Το είχα διαβάσει και παλιότερα. Είχα μια πολύ ωραία έκδοση που ήταν και καλά για παιδιά, μαζί με ζωγραφιές και με εικονογράφηση μαζί. Ο Όσκαρ Wilde νομίζω ότι
Είναι ένας συγγραφέας ο οποίος πρέπει να διαβαστεί. Έχω διαβάσει και το πορτρέτο του Dorian Gray, το οποίο ήταν επίσης ήταν πολύ καλό. Αν έχετε δει την ταινία, μην μείνετε μόνο στην ταινία, γιατί η ταινία νομίζω ότι είναι λίγο χλιαρή ως κακή, αλλά τέλος πάντων. Ο κήπος με τις ροδιές και γενικά τα διηγήματα του Oscar Wilde, τέλος πάντων, αξίζουν να διαβαστούν από εφήβους, από μεγάλους, από παιδιά, δεν ξέρω, από ό,τι ηλικία και να είστε, νομίζω ότι αξίζει να διαβαστούν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αυτά ήταν τα βιβλία που διάβασα μέσα στο 2023. Στην πραγματικότητα νομίζω ότι δεν διάβασα κάποιο βιβλίο που να μην μου αρέσει, εκτός από το ένα που είπαμε και δεν θέλω καν να αναφερθώ. Αν σας άρεσε, κάντε subscribe και like και ελπίζω να σας ξαναδώ στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!